Έτσι, ναι, Μαργαρίτες εδώ μπροστά και πηγαίνουμε έτσι. Έτσι, πώς θα πηγαίνετε? Θα με βγάλεις κάτι τελειώνει. Έτσι. Μη μου μιλάτε για μαργαρίτες. Μου μιλάτε για μαργαρίτες. Αλλάζει το πλάνο, γυρίζει σιγά σιγά. Ψάχνουμε να βρούμε τη Φωτεινή. Έλα Φωτεινή. Κάτσε περίμενε να πάρουμε λίγο μπιζάκια. Περίμενε λίγο, κάτσε πιο εδώ, λίγο πιο εδώ. Κάτσε λίγο, κάτσε. Έχω και το πίναμι. Ω, καλό. Έχει πάρει προς πάνω του. Γυρίζει το πλάνο. Ψάχνει να βρει. Οπ, και βρίσκουμε τη Γαϊτάνου. Έτσι! Η Γαϊτάνου και τα λάιμ της. Ήταν το τραπέζι το μάρμαρο που είναι κάτω, μέσα. Και του λέω έλα να το βγάλουμε το τραπέζι, το σηκώνουμε, βγαίνουμε και πάμε να το βάλουμε κάτω και δεν ακούμπαγε πουθενά. Το μάρμαρο βγήκε από τα πόδια και εμείς νομίζαμε ότι ήταν κάτω ακόμα. Και γυρνάει η Γεράσιμος και το βλέπει μέσα και κάνει και πιάνει τα γέλια, το κοιτάω και εγώ. Εντάξει, πεθάναμε εκεί. Καλά πόσο χαμηλά πάει αυτό το τραπέζι. Και τα πόδια δεν ήταν εκεί καθόλου. Καλά είσαι. Σύνα. Μου έκοψε βιτό. Πουλήθηκα. Ναι, πόσο? Μα μου αρέσει πολύ πολύ το κάτω πράσινο. Κάντε το έτσι όλο. Δεν είναι μουνάκια, δεν είπατε τίποτα για μένα, κάτι πήγατε να πείτε. Είπαμε, αλλά δεν το πρόλαβα. Τίποτα, δεν το πρόλαβα, θα το γράψει το μικρόφωνο. Θα το γράψει το μικρόφωνο, Ψένια. Ξέρεις, το μικρόφωνο γράφει. Με μια πόσα αυτός μέσα να μου κάνει φωτογραφία. Τι πόσα? Τι πόσα θέλετε? Να φανταστώ και το κολλάρι στο πλωμένο Ιζαμπέλα. Και το στραβάς, τι είναι, βίντεο αυτό? Αυτό είναι βίντεο, ναι. Δεν πάω στο Facebook. Μαριόλης, για λέγε τώρα. Τίποτα. Πεντρινάκια, βραδινή. Όλα. Όλα. Και πώς τρέχει, για λέγε. Πώς τρέχει? Φωτεινή, για να μιλήσεις λίγο στο μικρόφωνο γιατί Φωτεινή τι έχεις να μας πεις? Η βραδινή είστε απαράδεκτη, πες το Φωτεινή. Περίμενε κάτσε, αλλάζουμε πλάνο. Αλλάζουμε, για να μιλήσεις λίγο. Καταβολή κακοποιούμε σεξουαλικά. Πώς, για δείξε μας πώς. Μετά είναι αυτό, είναι... Δηλαδή. Κύριε Μαρκέλη, προκαταβολή θέλετε εσείς? Προκαταβολή δεν θες? Και εγώ άμα ερχόμουν να γεράσουμε αντί για 9 που δουλεύει και έρχεται στις 12, καλά κάνεις και πες. Φωτεινή, τι έχετε να μας πεις για εδώ, για να περιμένετε, η κάμερα. Κάτσε να πάρει τους δίδυμους. Πρέπει να πάρουμε τους δίδυμους, περίμενε λίγο. Έλα ρε βραβένε! Τους δίδυμους! Φωτεινούλα να λες και αυτά που λες πριν από την κάμερα. Δηλαδή, τι? Τι θες ρε, μίλα στην κάμερα. Μίλα. Σταμάτα ρε μαλάκα να χασμουριές, σταμάτα. Σταμάτα ρε μαλάκα. Σταματήσεις.